ένας Βρετανός έγινε ο πρώτος ασθενής στον κόσμο που απέκτησε τεχνητό μάτι που δημιουργήθηκε από 3D printing διαδικασία. Ο 47χρονος ασθενής, ονόματι Steve Verge, κατάγεται από το Hackley και εργάζεται ως μηχανικός. Ο Βρετανός απέκτησε χθες το 3D printing μάτι του αφού είχε γίνει νωρίτερα μέσα στο μήνα μια δοκιμή για το μέγεθος. Το Moorfields Eye Hospital ανέφερε σε δελτίο τύπου ότι το 3D προσθετικό μάτι είναι το πρώτο πλήρως ψηφιακό προσθετικό μάτι που δημιουργήθηκε για ασθενή. Το μάτι είναι πιο ρεαλιστικό από άλλες εναλλακτικές λύσεις και έχει σχεδιαστεί για να προσφέρει πιο ακριβή ορισμό και πραγματικό βάθος στην κόρη, ενώ η διαδικασία θεωρείται λιγότερο επεμβατική. Η τοποθέτηση των παραδοσιακών προσθετικών ματιών απαιτεί τη λήψη ενός καλουπιού από την κόχη του ματιού. Αντίθετα, στα προσθετικά μάτια που χρησιμοποιούν την τεχνολογία 3D printing, η κόγχη σαρώνεται ψηφιακά για να δημιουργηθεί μια λεπτομερής εικόνα. Το λειτουργικό μάτι του κυρίου Verge σαρώθηκε επίσης για να διασφαλιστεί ότι και τα δύο μάτια θα φαίνονται ίδια. Στη συνέχεια, η τρισδιάστατη εικόνα στάλθηκε στη Γερμανία για εκτύπωση, προτού αποσταλεί πίσω στο Ηνωμένο Βασίλειο, όπου ολοκληρώθηκε από έναν οφθαλμίατρο του Moorfields Eye Hospital. Το Moorfields Eye Hospital είπε ακόμα ότι το 3D printing μειώνει σημαντικά και το χρόνο που χρειάζεται για να αναπτυχθεί ένα προσθετικό μάτι από 6 εβδομάδες σε περίπου 2 με 3. Ένας εκπρόσωπος του νοσοκομείου δήλωσε ότι σύντομα θα ξεκινήσει μια κλινική δοκιμή με περισσότερους ασθενείς. Ο καθηγητής Mandeep Sagu, επικεφαλής για το project στο Moorfields Eye Hospital και καθηγητής οφθαλμολογίας στο University College of London, δήλωσε ότι ήταν ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες της νέας μεθόδου. Ο ίδιος ο κύριος Verge δηλώνει εντυπωσιασμένος από το αποτέλεσμα, καθώς, όπως ανέφερε, βελτίωσε κατά πολύ την εικόνα που είχε για τον εαυτό του.